Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Απόψε είναι 15 Νοεμβρίου του 2023, ημέρα Τετάρτη. Πλούσιο το πρόγραμμα, δεν ξέρω τι θα προλάβουμε να βάλουμε, γιατί αποδελτίωσα, διάβασα, έχει πράγμα. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με ένα θέμα το οποίο έγινε μακριά από την Ελλάδα. Φαινομενικά δεν μας αφορά. Επί της ουσίας όμως είναι ένα ζήτημα που αφορά άμεσα την επιβίωσή μας ως έθνος και θα έρθω και σε αυτό όταν έρθει ο καιρός. Σαν σήμερα, το 1937, το τουρκικό κράτος απαγχώνησε τους ηγέτες της περιοχής Ντέρσιμ. Είναι μια ευρεία περιοχή στην κεντρική και βορειοανατολική, κεντρο-βορειοανατολική περιοχή της Ανατολίας, νότια από τον Πόντο δηλαδή, μια περιοχή με ιδιαίτερο πολιτισμικό και εθνολογικό ενδιαφέρον. Κατοικούν εκεί Αλεβίτες, στη συντριπτική πλειοψηφία τους είναι Αλεβίτες. Κάποιοι λένε οι Αρμένοι ότι κάποιοι από αυτούς είναι εξισλαμισμένοι, εκκουρδισμένοι Αρμένοι, άνθρωποι οι οποίοι ήταν ανυπότακτοι αλλά φιλήσικοι, δεν πείραζαν κανέναν, και αποφάσισε ο Μουσταφά Κεμάλ λίγο πριν το θάνατό του, διέταξε την γενοκτονία, έγινε γενοκτονία σε αυτή την περιοχή. Και μάλιστα η κόρη του, η θετή του κόρη, μία Αρμενοπούλα, την οποία την πήρε από ορφανοτροφείο, είχε σκοτώσει ο ίδιος τους γονείς της, την πήρε από ορφανοτροφείο, την έκανε θετή του κόρη, αυτός δεν απέκτησε ποτέ παιδιά, και αυτή την έκανε την πρώτη αεροπόρο της Τουρκίας και συμμετείχε στους αεροπορικούς βομβαρδισμούς. Έριξαν και χημικά τα οποία τα είχαν προμηθευτεί από τη Γερμανία, τον Ναζί τότε. Εκεί λοιπόν σκότωσαν, θα κάνω ειδική αναφορά, είναι πραγματικά μια τρομερή ιστορία πώς σκότωσαν αυτούς τους ανθρώπους. Τέτοια βαρβαρότητα δεν έχει ξαναδείξει κανένα κράτος πραγματικά, σε ανθρώπους αθώους και άοπλους. Και σαν σήμερα το 1937 αποκεφάλισαν το Σεΐντ Ριζά και έναν περήφανο άνθρωπο. Αυτοί ξέρετε είχαν γένεια και είναι σαν τους δικούς μας Αγίους είναι τα πρόσωπά τους. Και έχουν και πολλά έθιμα, λαϊκά έθιμα, όπως τα δικά μας. Δηλαδή όπως εμείς κάνουμε τα ομογέρια, αυτοί κάνουν στον Πόντο, κάνουν αντίστοιχα τα ίδια τις ίδιες μέρες. Έχουμε κάποια πολιτισμική συγγένεια. Σαν σήμερα λοιπόν το κρατάμε, απλά έχω να σας πω το εξής. Εκείνη την επιχείρηση, ξέρετε όλες οι επιχειρήσεις παίρνουν μια ονομασία. Την ονόμασαν Τούντζελι, δηλαδή σιδηρά χειρ, ότι έπεσε μια σιδερένια γροθιά πάνω τους. Και ξέρετε τι έκαναν μετά την γενοκτονία? Ονόμασαν αυτόν τον νομό Τούντζελι, για να νιώθουν οι άνθρωποι στο κεφάλι τους πάντα αυτή την... Τώρα, σαν σήμερα, το 1983 η Τουρκία επί της Χούντας του Ευρέν, δεν έχει σημασία, αυτό ήταν όμως πολιτική του κράτους και πριν τον Ευρέν, ανακηρύχθηκε το ψευδοκράτος στα κατεχόμενα. Ο Ανδρέας Αγγελίδης είναι ένας δικηγόρος, διαβάζω αρκετά άρθρα του, θα διαβάσουμε ένα άρθρο που έκανε γι' αυτό γιατί είναι πολύ χαρακτηριστικό και μετά θα δούμε και κάποια άλλα θέματα που αφορούν την ανακήρυξη του ψευδοκράτους. Η ανακήρυξη του ψευδοκράτους, πέραν από σαφέστατη παραβίαση του διεθνούς δικαίου, ήταν παράλληλα και η πιο έκδελη καταπάτηση των συμφωνηθέντων του 1977 και 1979. Κλασικά, συμφωνούν κάτι μετά και όταν δουν ότι τους παίρνει, το παραβιάζουν. Έπρεπε αυτή η ενέργεια να αποτελούσε επιτέλους το τέλος της εθελότυφλης ψευδοελπίδας για την καλή δίθεν πίστη και πολιτική βούληση της Τουρκίας για λύση βιώσιμη και δίκαιη. Συνεπώς, με βάση τη συνεχή επαύξηση της προκλητικής επιθετικότητας της Τουρκίας, είναι αναγκαία η μνήμη και η πρόσθετη ευθύνη για όλους, και στο νησί και εδώ. Οφείλουμε να υψώσουμε από κοινού λαός και ηγεσία την ταπείνωση σε αγωνιστικότητα, να κατασυγάσουμε τα προσωπικά και μικροκομματικά μας πάθη και να συναιρέσουμε το εγώ σε εμείς.
Αυτή θα ήταν η μεγαλύτερη επιτυχία της πραγματικά αγωνιζόμενης για το δίκαιο Κυπριακής Δημοκρατίας. Είναι πολλοί εδώ και στο εξωτερικό που διερωτώνται γιατί οι προσπάθειες για λύση του κυπριακού προβλήματος δεν απέδωσαν στα τόσα χρόνια της παράνομης τουρκικής εισβολής, κατοχής, διαίρεσης και επικισμού. Ο επικισμός υπόψη είναι έγκλημα πολέμου. Κανένας δεν το θέτει στα διεθνή φόρα, ούτε στη Λευκοσία ούτε στην Αθήνα. Για να μην θίξουν την Τουρκία, κάποιοι εταίροι ή φίλοι προβάλλουν τη θέση ότι το πρόβλημα είναι πολύπλοκο και δυσεπίλητο. Δεν είναι πολύπλοκο και δυσεπίλητο. Εσείς το κάνατε σύμμαχοί μας πολύπλοκο και δυσεπίλητο, βάζοντας την Τουρκία στο παιχνίδι του Κυπριακού. Αναφέρουν στους Άγγλους κυρίως και μετά στους Αμερικανούς. Ένα διαρκές έγκλημα της Τουρκίας κατά παράβαση του διεθνούς και ευρωπαϊκού δικαίου, ως κρίθηκε σε ψηφίσματα του ΟΗΕ, αλλά και στην τέταρτη διακριτική προσφυγή της Κύπρου κατά της Τουρκίας. Εμείς δεν πρέπει να διαρωτώμεθα γιατί η Τουρκία δεν αφήνει να λυθεί αυτό που επέβαλε παράνομα το 1974, το οποίο προφανώς δεν έγινε τυχαία. Αντίθετα, κάποιοι ήθελαν και θέλουν να εδραιωθεί η τουρκική επικυριαρχία σε ολόκληρο το νησί. Και αφού εδραιωθεί, υπάρχουν πρόσθετα σε βάρος της Κύπρου σχέδια ολοκληρωτικής καταστροφής της. Κατά τα άλλα, εμείς οι ίδιοι προβάλλουμε ότι το κλειδί της λύσης το έχει η Τουρκία, η οποία όμως με την εν λόγω ανοχή μας μεθοδεύει, επιθυμεί και επιδιώκει λύση που η ίδια θα προκρίνει. Ο κίνδυνος λοιπόν ήταν και είναι συγκεκριμένος, όπως και η επιθετικότητα και η αδιαλαξία των τουρκικών μεθοδεύσεων και της επεκτατικής βουλημίας της κατά του τόπου και του λαού, και όμως ενώ εξελίσσονται το 1974 η εισβολή, η μικρή Κύπρος αξίωσε στα πλαίσια του άρθρου 24 παρένθεση 2 του καταστατικού χάρτη του ΟΗΕ και το Συμβούλιο Ασφαλείας καταδίκασε την εισβολή. Η μικρή Κύπρος το κατάφερε αυτό. Καταδίκη που συνοδεύτηκε με το κάλεσμα προς όλα τα κράτη-μέλη του ΟΗΕ, άρα και στην ίδια την Τουρκία, να σέβονται την κυριαρχία, ανεξαρτησία και ακεραιότητα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ψηφίσματα 253 της 27ου του 1974 και 360 της 16ης 8ου του 1974. Λίγους μήνες αργότερα, να θυμίσω το ψήφισμα του Συμβουλίου Ασφαλείας 356 13/12 του 1974 και της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ 31/12 της κάθετος 10 311 της 2 το 1974, γιατί εδώ κάτι κάνει λάθος, που επιτακτικά έθεσε θέμα επιστροφής όλων των προσφύγων στα σπίτια τους. Έτσι και για την παράνομη ανακήρυξη του ψευδοκράτους που έγινε στις 15 Ενδεκάτου 1983, 40 χρόνια κύριοι. 40 χρόνια και εδώ στο Κολονάκι, ξέρετε, ύπνος βαθύς, καφεδάκια, εφησυχασμός, λαιλασία του κράτους και της εξουσίας, και 40 χρόνια ο Τούρκος κάνει ό,τι θέλει στο νησί. Τότε λοιπόν πέτυχε η δίκαιη αντίδραση και διεκδίκησή μας 3 μέρες μετά, 8 Ενδεκάτου 1983, απόφαση το Συμβούλιο Ασφαλείας να την καταδικάσει ως νομικά άκυρη η ανακήρυξη του ψευδοκράτους. Κλήθηκαν δε όλα τα κράτη-μέλη να μην αναγνωρίσουν το παράνομο αυτό μόρφωμα, αφού το μόνο νόμιμο και αναγνωρισμένο κράτος είναι η Κυπριακή Δημοκρατία, ψήφισμα 541 του 1983. Η Τουρκία όμως, συνεπής στην επεκτατική της βουλημία, αντάλλαξε δήθην πρέσβης με το ψευδοκράτος, το οποίο και προχώρησε σε συνταγματικό δημοψήφισμα και σε εκλογές, για να ακολουθήσει νέο καταδικαστικό ψήφισμα το ΟΗΕ το 550 του 1984. Όταν διεκδικεί και αντιστέκεται η Κυπριακή Δημοκρατία, γίνεται σεβαστή. Όταν υποχωρεί, μετατρέπεται σε δέκτη πολλαπλών πιέσεων από τους φίλους, τους ευρισκομένους εν τη ορθή πλευρά της ιστορίας. Και αυτές οι πιέσεις οδηγούν σε απαράδεκτες υποχωρήσεις. Η 15η Νοεμβρίου του 1983 αποτελεί την πιο πανηγυρική επιβεβαίωση ότι δεν πέτυχε η Τουρκία μετά την εκδήλωση της Τουρκοανταρσίας του 1963-1964 και την εισβολή του 1974, και παρά τις συνεχείς έκτοτε μέχρι σήμερα επιδιώξεις να καταργήσει την Κυπριακή Δημοκρατία. Ο στόχος της Τουρκίας είναι αυτός. Γι' αυτό λέει η εκλειπούσα
Κυπριακή Δημοκρατία. Δεν πέτυχε. Όμως χρειάζεται δράση και διεκδίκηση συνεχώς. Αν παραμείνουμε δέσμοι μιας διαχρονικής υποχωρητικότητας που άρχισε με τις συμφωνίες 1977-1979, τις οποίες δεν τήρησε ποτέ η Τουρκία, δεν θα πετύχουμε τη διάσωση του τόπου. Παρά τα 50 σχεδόν χρόνια μετά την εισβολή, δεν είναι ξεκάθαρο και αληθινό το τι οφείλουμε να διεκδικήσουμε για να καταστήσουμε μη πραγματοποιήσιμες τις επιδιώξεις της Τουρκίας. Ο καταβλισμός, τα τουρκοπατημένα χωριά και ακρογιάλια μας, τα σπίτια, τα αγάλματα και οι εκκλησίες μας, εκείθεν της γραμμής της ντροπής, περιμένουν καρτερικά μαζί με τους ελεύθερους λίγος πλέον εγκλωβισμένους και απαιτούν δικαίωση. Η ευθύνη μας πλέον να σωθεί ο τόπος είναι στον ίδιο το λαό και πιο ειδικά στον καθένα από εμάς προσωπικά. Οι άνθρωποι του τόπου, οι μνήμες θυσιών, η ιστορία, το μέλλον και η αξιοπρέπειά μας ας αποτελέσουν την αφετηρία δικαίωσης μακριά από συνεχείς κομματικές αντιπαραθέσεις και διχόνια. Λοιπόν, αυτά είπε ο κύριος Αγγελίδης. Προσυπογράφω κάθε λέξη, του καταλογίζω την έλλειψη στο κείμενό του οποιασδήποτε αναφοράς για την Ελλάδα. Η Ελλάδα έχει χρέος να αποκαταστήσει αυτό που έγινε το 1974 και το 1983. Έχει χρέος, το οποίο θα δούμε παρακάτω πώς προσπαθούν να το ξεχρεώσουν με τη δήλωση κάποιοι εδώ στην Αθήνα. Λοιπόν, σήμερα, ενώ εμείς θρηνούμε, καταρχάς πέστε μου, έχετε ειδήσεις πουθενά να γίνεται καμία εκδήλωση? Κάτι κυπριωτάκια φοιτητές κάνουν κάτι. Εδώ στην Αθήνα, πουθενά, στα δελτία ειδήσεων, κάπου, αφιερώματα. Έχετε δει πουθενά να γίνονται? Τι θέλουν να μας πούν με αυτό? Εντάξει, έχουμε και εμείς ευθύνη, όλοι μας. Και ο ομιλών. Έπρεπε να κάνουμε κάτι να διοργανώσουμε. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, οι ευθύνες οι δικές μας είναι άλλες τάξεις και άλλες τάξεις είναι οι ευθύνες αυτών που έχουν πολιτικούς φορείς, κομματικούς φορείς, πανεπιστημιακούς φορείς που πληρώνονται από το κράτος για να κάνουν αυτή τη δουλειά. Για να κρατούν τη μνήμη ζωντανή και το αγωνιστικό φρόνημα των Ελλήνων ζωντανό. Πού είναι όλα αυτά? Λοιπόν, στα κατεχόμενα σήμερα πανηγυρίζουν παρελάσεις και γιορτές, όπως κάνουν και στην επέτειο της εισβολής στις 20 Ιουλίου. Γιορτάζουν την παρανομία και τον βιασμό του διεθνούς δικαίου. Με αυτά γιορτάζουν οι Τούρκοι. Θα επαναλάβουμε πολλές φορές ότι η 15η Νοεμβρίου είναι μία μαύρη επέτειος, όχι μόνο για την Κύπρο, αλλά για όλους εκείνους που πιστεύουν και σέβονται τη διεθνή νομιμότητα. Θα επαναλάβουμε για μία ακόμα φορά το εξής: η διεθνής νομιμότητα θα αποκατασταθεί μόνο εάν ανατραπούν τα κατοχικά δεδομένα και συνθήκες που έχουν δημιουργηθεί και καταργηθούν όλοι οι παράνομοι θεσμοί και δομές στην κατεχόμενη Κύπρο. Αυτό είναι το λεγόμενο editorial, δηλαδή το άρθρο γνώμης της εφημερίδας Φιλελεύθερος στην Κύπρο. Λοιπόν, γίνονται κάποιες εκδηλώσεις στην Κύπρο. Σήμερα στις 7 το απόγευμα ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Χριστοδουλίδης παρέστη και χαιρέτησε την εκδήλωση Μνήμες κατεχόμενης γης που διοργάνωσαν η Επιτροπή Κατεχομένων Δήμων Κύπρου και η Επιτροπή Κατεχομένων Κοινοτήτων στο Πολιτιστικό Ίδρυμα Αρχάγγελος της Ιεράς Μονής Κίκου στη Λευκοσία. Επίσης, κόμματα, δήμοι, προσφυγικά σωματεία διοργάνωσαν αντικατοικές εκδηλώσεις. Το ίδιο έγινε στη Θεσσαλονίκη. Ένας σύλλογος φοιτητών διοργάνωσε εκδήλωση. Μας κάλεσε μάλιστα και εμάς, αλλά λόγω φόρτου εργασίας δεν μπορέσαμε να παρευρεθούμε να μιλήσουμε εκεί. Μας έκαναν την τιμή και πορεία στο τουρκικό προξενείο. Την ίδια στιγμή στα κατεχόμενα συμμετέχουν πλοία πολεμικά της διοίκησης του τουρκικού πολεμικού ναυτικού στην Κερίνια και στην Αμόχωστο για τους εορτασμούς σε εισαγωγικά της 40ης επετείου. Η φρεγάτα Κερασούντα, το υποβρύχιο Μπουράκ Ρέις και η κορβέτα Μπαρτίν. Μπαρτίν είναι το βυζαντινό ελληνικό Παρθένιον και αυτό στον εύξηνο πόντο. Η Κερασούντα στον εύξηνο πόντο και το Παρθένιο στον εύξηνο πόντο. Υπάρχουν φυσικά και άλλα, έκαναν και κάποιες πτήσεις με τα F-16 από πάνω. Τώρα, και ενώ συμβαίνουν αυτά, το Αζερβαϊτζάν
για να ανταποδώσει τη βοήθεια που παρήχε η Τουρκία να πάρει το Αρτσάχ, τον Ναγκόρνο Καραμπάχ, και να διαπράξει εκεί εθνοκτονία, εθνοκάθαρση. Αλήθεια, η Ελλάδα τι έκανε γι' αυτό? Μας δέσε χειροπόδαρα με τον αγωγό του Αζερμπαϊτζάν, φυσικού αερίου. Κάποια μεγάλη οικογένεια έχει και ιδιαίτερες σχέσεις με την οικογένεια Αλίεφ, πολύ ιδιαίτερες. Μας έδεσαν λοιπόν χειροπόδαρα και τώρα δεν ανοίγουμε το στοματάκι μας για να πούμε τι έγινε στον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Και ξέρετε ποιος το έκανε? Το έκανε αρχιτέκτονας είναι ο Ερντογάν με τον Αλίεφ, που μεθαύριο σε 10, 15, 20 μέρες πόσο θα τον φιλοξενήσουμε εδώ. Τον εθνοκτόνο και τον γενοκτόνο, με την πιο φρέσκια εθνοκάθαρση, ανοίξουμε τις αγκαλιές μας να το δεχτούμε εδώ. Και προσέξτε τι έκαναν τώρα. Οι δύο γενοκτόνοι και εθνοκτόνοι, Ερντογάν, Αλίεφ, μαζί με το άλλο το υποχείριό τους, το Ανδρίκελο των Τατάρ. Κοιτάξτε τι έγινε σήμερα στην Κύπρο. Λοιπόν, έφτασε η ώρα το Αζερμπαϊτζάν να ανταποδώσει τη βοήθεια που του παρήχε η Τουρκία στον πόλεμο του Ναγκόρνο Καραμπάχ και το 2020 και φέτος. Έτσι λοιπόν, μέσα στο κέντρο της Κύπρου, στην κατεχόμενη Λευκοσία, τα κυβερνώντα κόμματα της Τουρκίας, του Αζερμπαϊτζάν και του ψευδοκράτους υπέγραψαν συμφωνία συνεργασίας για την ενίσχυση των πολιτικών σχέσεων μεταξύ των χωρών, σύμφωνα με το σύνθημα 3 κράτη, 1 έθνος. Αυτοί τώρα τα κόμματα είπαμε είναι του Ερντογάν, του Αλίεφ και του Τατάρ. Ήταν εκεί οι ψευδοαξιωματούχοι του ψευδοκράτους. Ο ψευδοπρωθυπουργός των κατεχομένων Ουνάλ Ουστέλ δήλωσε ότι τα μέρη υπέγραψαν μια ιστορική διεθνή και θεσμική συμφωνία για να ενισχύσουν περαιτέρω τις γέφυρες αγάπης και να ανεβάσουν τη συνεργασία μεταξύ των χωρών τους σε ακόμα υψηλότερα επίπεδα. Με αυτές τις υπογραφές το μότο μας, το σύνθημά μας 3 κράτη, 1 έθνος, έχει πλέον αποκτήσει διεθνή νομική διάσταση. Ήταν ο αντιπρόεδρος του ΑΚΠ ο Ευκάν Αλά εκεί και εξέφρασε την ικανοποίησή του. Ο Ταχίρ Μπουγκντάνοφ από το νέο κόμμα του Αζερβαϊτζάν, που είναι το κόμμα του Αλίεφ, είπε ότι εμείς, λέει, κανονίσαμε και έγινε παρατηρητής η Τουρκία στον Οργανισμό Τουρκικών Κρατών και μέσα από τη συμμετοχή σε αυτόν τον οργανισμό θα οδηγήσουμε στη διεθνή αναγνώριση του ψευδοκράτους. Και τώρα να σας πω την ανακοίνωση του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών. Συμπληρώνονται σήμερα 40 χρόνια από την παράνομη και καταδικαστής από τις αποφάσεις 541 του 1983 και 550 του 1984 Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ μονομερή ανακήρυξη του ψευδοκράτους. Στη θλιβερή αυτή επέτειο η Ελλάδα υπογραμμίζει, φοβερή κατάσταση, υπογραμμίζουμε κύριοι, δεν παίζουμε εδώ πέρα, υπογραμμίζει την ανάγκη για πλήρη συμμόρφωση όλων των κρατών, όπως επιτάσσει η διεθνής νομιμότητα με τις αποφάσεις του Συμβουλίου Ασφαλείας. 40 χρόνια υπογραμμίζουμε. Αποφάσεις με τις οποίες καλούνται όλες οι χώρες να μην αναγνωρίσουν ή βοηθήσουν καθιονδήποτε τρόπο την παράνομη οντότητα στο κατεχόμενο τμήμα της Κύπρου. Δεν σ' ακούνε, το έκαναν, άνοιξαν την πόρτα οι χώρες οι τουρκόφωνες αυτές. Και ο Αλίεφ σήμερα είδες τι έκανε, δεν σ' ακούνε, κάνεις τίποτα που δεν σ' ακούνε. Η Τουρκία καταρχάς το έχει παραβιάσει 40 χρόνια τώρα. Έκανες τίποτα? Αντί να κάνεις κάτι, τον φέρνεις εδώ. Τον εγκληματία και τον δολοφόνο, τον γενοκτόνο, μας τον φέρνετε εδώ. Να τον ξεπλύνετε, να ξεπλύνετε αυτό το τι να πω τώρα, τι να πω, που συνεχίζει να κάνει εθνοκάθαρση στον Ναγκόρνο Καραμπάχ, εθνοκάθαρση στο Αφρίν και μου τον φέρνετε εδώ πέρα, σαν να μην τρέπεστε καθόλου. Λες και θα κερδίσει η Ελλάδα από αυτό. Καλά, με αυτό το πλευρό να κοιμάστε. Λοιπόν, η Ελλάδα δεν πρόκειται ποτέ να αποδεχθεί τα τετελεσμένα της τουρκικής εισβολής και κατοχής. Τρομερό! Μετά από αυτό ο Ερντογάν 3 μέρες θα κάνει να φάει, αφού δεν θα αποδεχτεί η Ελλάδα. Σε πλήρη συντονισμό με την Κυπριακή Δημοκρατία, η Ελλάδα εργάζεται συστηματικά για τη δημιουργία των προϋποθέσεων εκείνων που θα οδηγήσουν στην εξέβρεση δίκαιης, βιώσιμης, λειτουργικής και αμοιβαίως αποδεκτής λύσης στο πλαίσιο των αποφάσεων του Συμβουλίου Ασφαλείας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Σας πέρασε καθόλου από το μυαλό να απελευθερώσετε την Κύπρο όπως έχετε υποχρέωση? Είναι η Ελλάδα εγγυήτρια δύναμη. Εγγυήτρια στην
να εξασφαλίζει τη συνταγματική νομιμότητα. Η συνταγματική νομιμότητα και η εδαφική ακεραιότητα έχει παραβιαστεί. Οφείλετε αυτό να το αποκαταστήσετε. Τι είναι αυτά που μου λέτε τώρα? Υπογραμμίζουμε και έτσι. Γιατί δεν παίρνουμε μέτρα που θα οδηγήσουν στην απελευθέρωση της Κύπρου και υπό το φόβο να βρεθούν στη θάλασσα οι Τούρκοι να καθίσουν και να δεχθούν μια λύση όπως επιβάλλει η διεθνής νομιμότητα, να έχουμε ένα κανονικό κράτος στην Κύπρο με μία κυβέρνηση, μία αρχή, όλοι οι πολίτες να είναι ίσοι, άστε τις κοινότητες και τα παραμύθια αυτά των Τουρκοάγγλων που μας τα φορέσατε φέση. Ένα κράτος χωρίς δαβατζίδες, χωρίς κανένα ξένο στράτευμα πάνω. Ούτε τουρκικό, ούτε ελληνικό, ούτε αγγλικό, ελλαδικό. Να είναι κυπριακό, όπως είναι η Μάλτα. Τι κόλπα είναι αυτά και έχετε λαιλατήσει αυτό το νησί? Ντρέπεσαι να το δεις πάνω στο χάρτη. Άγγλοι, Τούρκοι. Λοιπόν, αυτά για την ματωμένη Κύπρο. Άκουσε, εκεί υπογραμμίζουμε. Καλά, εντάξει. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο θέμα. Από σήμερα το πρωί, από τις πρώτες πρωινές ώρες, έχει περικυκλωθεί το μεγαλύτερο νοσοκομείο της Γάζας, το Al-Shifa. Shifa σημαίνει υγεία στα αραβικά, και μπήκαν μέσα και τα στρατεύματα και τα τάγκς, λέει, μέσα στο χώρο ή τέλος πάντων κάπου εκεί, γιατί είναι μεγάλο συγκρότημα. Μαρτυρίες από το σημείο κάνουν λόγο για Ισραηλινά τάγκς και περίπου 100 στρατιώτες που εισέβαλαν τα ξημερώματα στο Al-Shifa. Νωρίτερα την νύχτα της Τρίτης προς Τετάρτη, το Υπουργείο Υγείας της Λωρίδα της Γάζας ανέφερε ότι ειδοποιήθηκε από τον Ισραηλινό στρατό για την πρόθεσή του να προχωρήσει σε έφοδο στο νοσοκομείο. Σε έφοδο, μιλώντας στο CNN, ο εκπρόσωπος του στρατού του Ισραήλ, Πίτερ Λέρνερ, χαρακτήρισε το νοσοκομείο Al-Shifa, το οποίο είναι το μεγαλύτερο στη Γάζα, ως ίσως ακόμη και την καρδιά των επιχειρήσεων της τρομοκρατικής ομάδας. Διευκρίνησε επίσης ότι ο στρατός δεν κατακλείζει το νοσοκομείο, αλλά τα Ισραηλινά στρατεύματα διεξάγουν μια ακριβή και στοχευμένη επιχείρηση εναντίον μιας συγκεκριμένης τοποθεσίας, προκειμένου να νικήσουν τη Χαμάς και ίσως να διασώσουν ομήρους. Σε συνέντευξη στο Al Jazeera, ο Δόκτωρ Μουνίρ Αμπού Ελ Ρίς, γενικός διευθυντής του Υπουργείου Υγείας της Χαμάς στη Λωρίδα της Γάζας, ανέφερε ότι οι Ισραηλινές δυνάμεις ερεύνησαν το υπόγειο του νοσοκομείου Al-Shifa το πρωί σήμερα. Όπως είπε, οι Ισραηλινές δυνάμεις εισήλθαν στα κτίρια χειρουργείων και επιγόντων περιστατικών. Πρόσθεσε ότι ορισμένοι άνθρωποι που έμειναν στο νοσοκομείο δέχτηκαν πυρά, ενώ προσπάθησαν να φύγουν από το διάδρομο του νοσοκομείου, ο οποίος είχε δηλωθεί νωρίτερα ως ασφαλής για διέξοδο. Ούτε μία σφαίρα δεν εκτοξεύτηκε από το εσωτερικό του νοσοκομείου κατά τη διάρκεια της εισβολής των δυνάμεων κατοχής στο συγκρότημα, είπε ο Αλ Μπούρς στο Al Jazeera. Λέει δηλαδή ότι δεν υπήρχε άνθρωπος της Χαμάς που να πυροβόλησε από το νοσοκομείο. Παρ' όλα αυτά, λέει, μας πυροβόλησαν. Τα νοσοκομεία και οι ασθενείς μέσα σε αυτά πρέπει να προστατεύονται, είπε ο Λευκός Οίκος σε ερώτηση σχετικά με την επιχείρηση που είναι σε εξέλιξη. Δεν θα μιλήσουμε για τις λεπτομέρειες αυτής της επιχείρησης. Όπως είπαμε, δεν υποστηρίζουμε τα πλήγματα ενός νοσοκομείου από αέρος και δεν θέλουμε να δούμε συγκρούσεις σε ένα νοσοκομείο όπου αθώοι άνθρωποι, αβοήθητοι άνθρωποι, άρρωστοι, που προσπαθούν να λάβουν την ιατρική περίθαλψη που τους αξίζει. Τα νοσοκομεία και οι ασθενείς πρέπει να προστατεύονται, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου. Τώρα, ο επικεφαλής του τμήματος επιγόντων περιστατικών στο νοσοκομείο Al-Shifa στη Γάζα δήλωσε σήμερα Τετάρτη ότι ο Ισραηλινός στρατός δένει τα μάτια, απογυμνώνει και παίρνει εκτοπισμένους ανθρώπους που τους πάνε σε άγνωστο περιορισμό που είχαν καταφύγει μέσα στο νοσοκομείο. Διέψευσε τους ισχυρισμούς του Ισραηλινού στρατού ότι τυχόν θερμοκοιτίδες και βρεφικές τροφές δόθηκαν στο νοσοκομείο. Δεν δόθηκε τίποτα, λέει. Δεν έχουμε δει τίποτα από αυτούς τους Ισραηλινούς ισχυρισμούς ότι φέρνουν γάλα ή θερμοκοιτίδες για μωρά. Δεν υπάρχουν συγκρούσεις μέσα στο νοσοκομείο, μόνο πυροβολισμοί από τον Ισραηλινό στρατό. Περιέγραψε την κατάσταση ως τρομακτική, καθώς τα σώματα των νεκρών αρχίζουν να αποσυντίθενται, αφού δεν μπορέσαμε να τους θάψουμε, λέει. Ο Παλαιστίνιος Υπουργός Υγείας, Δόκτωρ Μάι Αλ Κάιλα, δήλωσε πάλι σήμερα Τετάρτη ότι
Η Ισραηλινή κατοχή και η διεθνής κοινότητα φέρουν την ευθύνη για τις ζωές που χάθηκαν, συμπεριλαμβανομένων ασθενών, ιατρικού προσωπικού και εκτοπισμένων στο ιατρικό συγκρότημα Al-Shifa. Θάψανε, λέει, ο Δόκτωρ Αντνάν Αλ-Μπέρς μίλησε στο BBC και είπε: 100 άτομα από την ιατρική ομάδα του νοσοκομείου για 6 ώρες σκάψαμε ομαδικό τάφο για να θάψουμε 200 πτώματα, τα οποία δεν είχαμε ψυγεία, λέει, μύριζαν και τα θάψαμε κάπου στο νοσοκομείο. Ξεκινήσαμε στις 8:30 το πρωί και τελειώσαμε στις 3 το μεσημέρι. Ο Ερυθρός Σταυρός είχε προειδοποιήσει τους γιατρούς να τους απομακρύνουν λόγω ανησυχιών για την ασφάλειά τους από τους συνεχιζόμενους βομβαρδισμούς. Πάμε τώρα. Για κακοστημένο έργο έκανε λόγο η Χαμάς, μιλώντας για την ανακοίνωση του Ισραηλινού στρατού σχετικά με την κράτηση ομήρων σε ένα παιδιατρικό νοσοκομείο της Γάζας. Αυτό το είπαμε χθες στην ανακοίνωση, για να μην μας λένε κάποιοι ότι λέμε αυτά και δεν λέμε τα άλλα. Χθες είπαμε, τι είπε ο Ισραηλινός στρατός, ότι βρήκαν στο νοσοκομείο των παιδών, το Ραντίσι, το άλλο Ραντίσι, ότι βρήκαν και μια γιάφκα και διάφορα. Τώρα λοιπόν έχουμε απάντηση. Για κακοστημένο έργο έκανε λόγο η Χαμάς, αναφερόμενη στην ανακοίνωση του Ισραηλινού στρατού. Τη Δευτέρα, εκπρόσωπος του Ισραηλινού στρατού, υπονάβεργος Ντάνιελ Χαγκάρι, εμφανίστηκε σε ένα βίντεο, δηλώνοντας ότι βρίσκεται στο παιδιατρικό νοσοκομείο Al-Randisi στη Γάζα, όπου, όπως είπε, βρέθηκαν ενδείξεις της παρουσίας ομήρων, όπως ένα μπιμπερό ή ένα κομμάτι σκηνή κοντά σε μια καρέκλα. Έδειξε επίσης ένα χαρτί κρεμασμένο σε έναν τοίχο, λέγοντας ότι ήταν το πρόγραμμα των δυσμοφυλάκων των ομήρων. Δεν υπάρχει ούτε μία απόδειξη σε αυτό το βίντεο, απάντησε το Υπουργείο Υγείας της Γάζας, κάνοντας λόγο για κακή σκηνοθεσία. Ο κατακτητής, εννοεί το Ισραήλ, πιστεύει ότι η παρουσία βρεφικών κρεβατιών σε ένα παιδιατρικό νοσοκομείο αποτελεί ασυνείδηστη απόδειξη. Κοροϊδεύει τον κόσμο. Το Al-Randisi έχει εκενωθεί υπό την απειλή των όπλων σύμφωνα με τη Χαμάς και είναι πλέον άδειο. Ο Ισραηλινός στρατός ανέφερε ότι εντόπισε μια υποδομή της Χαμάς στο υπόγειο, τα είπαμε αυτά. Το υπόγειο εμφανίζεται στα αρχικά σχέδια του νοσοκομείου ως χώρος αποθήκευσης και οι εκτοπισμένοι κατέφυγαν εκεί για να γλιτώσουν από τους βομβαρδισμούς, απάντησε η Χαμάς. Εάν το χρησιμοποιούσε η οργάνωση, γιατί δεν συνέλαβαν κανέναν μαχητή εκεί, διαρωτάται στην ανακοίνωσή της. Οι Ισραηλινές δυνάμεις ανακοίνωσαν ότι χθες Τρίτη σκοτώθηκαν 2 Ισραηλινοί στρατιωτικοί. Ο ένας είναι ο Ομρίτ Τζόζεφ Νταβίντ, 27 ετών, και ο άλλος ο 26χρονος Γεντιντίγια Ασεύ Λεβ, αναπληρωτής διοικητής του λόχου στο τάγμα Σακέτ της ταξιαρχίας Τζιβάτη. Επιπλέον, οι Ισραηλινές δυνάμεις λένε ότι ένας αξιωματικός του 82ου τάγματος της 7ης ταξιαρχίας, ένας στρατιώτης του τάγματος Σακέτ, ένας στρατιώτης του 392 τάγματος Ναχάλ και ένας διοικητής της εκπαιδευτικής βάσης Combat Engineering Corp τραυματίστηκαν σοβαρά κατά τη διάρκεια μαχών στη Γάζα χθες. Οι ταξιαρχίες Al-Quds, αυτές της Χαμάς, που είναι η ένοπλη πτέρυγα της Ισλαμικής Τζιχάντ, η οποία πολεμά στο πλευρό της Χαμάς στη λωρίδα της Γάζας, ανακοίνωσαν σήμερα ότι κατέρριψαν Ισραηλινό μη επανδρομένο αεροσκάφος. Καταρρίψαμε ένα σιωνιστικό ντρόν Skylark, ανακοίνωσε η ένοπλη πτέρυγα της Ισλαμικής Τζιχάντ, που θεωρείται τρομοκρατική οργάνωση από Ισραήλ ή Ευρωπαϊκή Ένωση. Υπέρ της εθελούσιας εξόδου των κατοίκων της Γάζας σε πολλές χώρες, τάχθηκε ο ακροδεξιός υπουργός οικονομικών του Ισραήλ, Μπεζαλέλ Σμότριτς. Η εθελούσια έξοδος και η υποδοχή Αράβων της Γάζας από τις χώρες του κόσμου είναι μια ανθρωπιστική λύση που θα θέσει τέλος στα βάσανα των Εβραίων και των Αράβων ταυτόχρονα, έγραψε ο Σμότριτς σε ανάρτησή του στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Στη δήλωσή του, ο Σμότριτς υποστηρίζει ότι οι πρόσφυγες θα μπορούσαν να γίνουν δεκτοί με γενναιόδορη οικονομική βοήθεια από τη διεθνή κοινότητα, συμπεριλαμβανομένου του Ισραήλ. Ο Σμότριτς έχει αρνηθεί στο παρελθόν την ύπαρξη παλαιστινιακού λαού. Δηλαδή τους λέει: κοιτάξτε, φύγετε από εδώ για το καλό σας. Τι τους αφήνετε τέτοιους να κάνουν εκεί στο Ισραήλ και δηλώσεις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης? Μετά τρέχετε να τα μαζεύετε στην ανθρωπότητα ολόκληρη για να λέτε τον κόσμο ότι δεν είναι έτσι, είναι αλλιώς. Τουλάχιστον μαζέψτε τους.
Οι ΗΠΑ θα υποστήριζαν την εμπλοκή τρίτων σε επιχείρηση ασφαλούς απομάκρυνσης των ασθενών από τα νοσοκομεία στη Λωρίδα της Γάζας, δήλωσε σήμερα ο εκπρόσωπος του State Department Matthew Miller. Δεν έμειναν πλέον. Ένα νομίζω έμεινε μετά το Al-Shifa, νομίζω ότι ένα νοσοκομείο λειτουργεί. Στη συνέντευξη τύπου, ο εκπρόσωπος του Αμερικανικού Υπουργείου Εξωτερικών είπε ότι ο Ουάσιγκτον δεν θα ήθελε να δει αμάχους και σίγουρα όχι μωρά σε θερμοκοιτίδες να εγκλωβίζονται σε διασταυρούμενα πυρά. Ο Μάθιου Μίλλερ συμπλήρωσε ότι η Αμερικανική κυβέρνηση βρίσκεται σε επαφή με ανθρωπιστικές οργανώσεις και άλλους σχετικά με την πιθανότητα εκένωσης των νοσοκομείων στον πολιορκούμενο Παλαιστινιακό θύλακα. Το Reuters αναφέρει ότι σήμερα είμαστε πολύ κοντά σε συμφωνία, 50 όμηροι θα απελευθερωθούν από τη Χαμάς και ένας ανάλογος αριθμός γυναικών και παιδιών θα απελευθερωθεί, Παλαιστινίων θα απελευθερωθεί από το Ισραήλ. Ταυτόχρονα θα έχουμε τριήμερη κατάπαυση του πυρός. Σύμφωνα με το Reuters, είμαστε στα τελευταία για να καθοριστούν οι λεπτομέρειες, γιατί δεν είναι εύκολη η επιχείρηση αυτή, οι λεπτομέρειες, ούτως ώστε να γίνει ταυτόχρονα και με ασφάλεια η απελευθέρωση και των ομήρων και των Παλαιστινίων που κρατούνται σε Ισραηλινές φυλακές. Ο Biden έκανε μήνυμα που σημαίνει ότι όντως είμαστε κοντά, το Reuters ξέρει, και είπε κάντε κουράγιο στους ομήρους αλλά και στους συγγενείς των ομήρων. Ο πρόεδρος Biden δήλωσε χθες ότι συμμετέχει σε καθημερινές συσκέψεις με αντικείμενο της διαπραγματεύσης για την απελευθέρωση ομήρων από την τρομοκρατική οργάνωση Χαμάς, εκφράζοντας την αισιοδοξία του για θετική έκβαση. Μακάρι. Κάντε κουράγιο, ήταν το μήνυμα που έστειλε στις οικογένειες των ομήρων όταν ρωτήθηκε σχετικά από δημοσιογράφους στο Λευκό Οίκο. Ο Αμερικανός πρόεδρος είπε ότι συνομιλεί με τους συνεργάτες του. Μακάρι να δούμε να γίνεται πράξη και αυτή η ιστορία, εννοεί η απελευθέρωση, που ίσως να είναι και μία εκτόνωση της κατάστασης. Πάμε στο επόμενο θέμα, Χεσμολάχ, Ιράν κτλ. Εδώ έχουμε τρομερά πράγματα. Τρομερά, πραγματικά. Τρομερά. Λοιπόν, υπάρχει, όπως έχουμε την UNFICYP στην Κύπρο, έχουμε την UNIFIL στο Λίβανο. Και υπάρχει αρκετά μεγάλη στρατιωτική δύναμη με στρατηγείο εκεί και με στρατηγάρα. Τον Αρόλδο Λαθάρο Σάενθ. Ισπανό τέτοιος πρέπει να είναι ο άνθρωπος. Ο επικεφαλής της ειρηνευτικής δύναμης του ΟΗΕ στον Λίβανο εξέφρασε σήμερα το φόβο ότι θα εντατικοποιηθούν οι συγκρούσεις μεταξύ Ισραήλ και Χεσμολάχ με φόντο τον πόλεμο στη Λωρίδα της Γάζας. Ο στρατηγός Αρόλδο Λαθάρο Σάενθ είπε ότι ανησυχεί για την κατάσταση στο νότιο Λίβανο και την πιθανότητα εχθροπραξίες να επεκταθούν και να εντατικοποιηθούν. Προτεραιότητα της UNIFIL προς το παρόν είναι να εμποδίσει την κλιμάκωση, να διαφυλάξει τη ζωή των αμάχων και την ασφάλεια των ωκεανοκράνων που προσπαθούν να παρέμβουν. Λέει ότι μας βάρεσαν επανειλημμένως με βομβαρδισμούς οι Ισραηλινοί, είχαμε και κάποιες τραυματίες, χτύπησαν λέει και το στρατηγείο, αλλά αυτό που με έκπληξη διάβασα είναι το εξής. Ο στρατηγός Λαθάρο Σάενθ είπε ότι ο ρόλος της UNIFIL παραμένει κρίσιμη σημασίας και στόχος της είναι να εμπαδίσει οποιαδήποτε κλιμάκωση, υπογραμμίζοντας ότι είναι αναγκαίο να εφαρμοστεί η απόφαση 1701 του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ. Η απόφαση αυτή, με την οποία μπήκε τέλος στον πόλεμο του 2006 μεταξύ Χεσμολάχ και του Ισραήλ, προβλέπει ότι μόνο ο Λιβανέζικος στρατός θα δράσει στο έδαφος της χώρας. Και αφού είναι έτσι, κύριε στρατηγέ Σάενθ, πώς σε είπαμε, πώς δρά η Χεσμολάχ εκεί? Η δουλειά σου δεν είναι εκεί να περιορίσεις οποιαδήποτε δράση οποιασδήποτε άλλης οργάνωσης πλην του Λιβανικού στρατού? Δεν λες τίποτα γι' αυτό όμως. Πάμε. Είδα μια δήλωση των Χούθη, όχι στην Ιεμένη υπάρχει το κίνημα Ανσαρουλάχ, το οποίο είναι το πολιτικό κίνημα και διοικεί το τμήμα της Ιεμένης, την παλιά Βόρεια Ιεμένη δηλαδή, που κατοικείται κυρίως από Σιήτες, και οι Χούτι είναι η ένοπλη τέριγα της Ανσαρουλάχ. Ο πολιτικός ηγέτης της Ανσαρουλάχ σήμερα τα έχωσε στις αραβικές χώρες, συγγνώμη για την έκφραση, αλλά όντως, γιατί είπε, εδώ λέει πεθαίνουν οι Παλαιστίνοι, Άραβες είναι και αυτοί, και οι αραβικές χώρες καλούν
σάπιους, όπως τα λέω, σάπιους και παρικμασμένους τραγουδιστές από τη Δύση και υιοθετούν τα έθιμα της σάπιας Δύσης, παραβιάζοντας τους νόμους του Θεού. Και προχωράει τώρα το ένοπλο τμήμα. Ο ηγέτης των Χούθι της Ιεμένης, του ένοπλου τμήματος, δεσμεύτηκε σήμερα ότι η οργάνωσή του θα συνεχίσει τις επιθέσεις εναντίον του Ισραήλ και ότι οι δυνάμεις του θα αναζητούν πλοία Ισραηλινών συμφερόντων στην Ιερά Θάλασσα που θα εισέρχονται ή θα εξέρχονται από το στενό Μπαμπ Ελ Μάντεμπ. Το στενό Μπαμπ Ελ Μάντεμπ είναι αυτό το οποίο συνδέει την Ερυθρά Θάλασσα με τον Ινδικό ωκεανό. Ελάχιστη, ένας διάβλος είναι. Βόσπορο τον έλεγαν οι αρχαίοι Έλληνες, έχει μια ονομασία, έψαξα να βρω το βιβλίο της κυρίας Μερτάνη, δεν το βρήκα. Θα πρέπει να πάω σε άλλη βιβλιοθήκη τώρα για να το βρω, για να σας πω είχαμε 3 Βοσπόρους. Ο Κυμέριος Βόσπορος εκεί στο Παντικάπεο, στην Ταυρική Χερσόνησο, ο Βόσπορος της Κωνσταντινουπόλεως, έτσι, Βουσπόρος, ο πόρος από τον οποίο μπορεί να περνάνε τα βόδια, έτσι, δηλαδή τόσο. Και υπάρχει ο τρίτος Βόσπορος, είναι τα στενά αυτά που προανέφερα. Εκεί λοιπόν λέει ότι πλοίο θα περνάει Ισραηλινών συμφερόντων, για εμπορικά μιλάμε, θα το βυθίζουμε, και λέει ότι αν το πετύχουμε αυτό θα πνίξουμε οικονομικά το Ισραήλ, γιατί όλες οι προμήθειες του Ισραήλ από την Ασία μπαίνουν στην Ερυθρά Θάλασσα και από εκεί στο λιμάνι του Ειλάτ, στην Άκαμπα, στον κόρπο της Άκαμπα. Άμα τους κλείσουν λοιπόν στην αρχή θα υποστεί μεγάλη οικονομική ζημιά, λένε. Τώρα, αυτό που είναι, είπε ο Ισραηλινός ειδικός στο κανάλι του Ισραήλ Channel 12, είπε: το Ιράν είναι ζωτικής σημασίας για τη Ρωσία και την Κίνα, συνδέει τη Ρωσία με τα ζεστά νερά του Ινδικού ωκεανού και την Κίνα με την Ευρώπη μέσω της χερσαίας οδού και επιπλέον έχει μια τεράστια στρατιωτική δύναμη που υποστηρίζεται από έναν άξονα αντίστασης και είναι εγγυητής για την ασφάλεια στη Μέση Ανατολή. Άρα δεν είναι αυτά που λέγαμε εμείς ότι είναι δεν είναι πλέον περιφερειακή δύναμη, είναι περιφερειακή υπερδύναμη. Λοιπόν, τα είπαμε αυτά. Τώρα, ακούστε τι γίνεται εδώ. Σύμφωνα με το Reuters, μίλησε με πολλούς αξιωματούχους στο Ιράν, που σημαίνει ότι το Ιράν ήθελε να δώσει ένα μήνυμα στη Χαμάς, αλλά και στον κόσμο ολόκληρο. Λέει, εμάς δεν μας ειδοποιήσατε ότι θα κάνετε την εισβολή, την επιχείρηση στις 7 Οκτωβρίου. Και εμείς, προσέξτε, δεν μας προειδοποιήσατε για την επίθεσή σας στις 7 Οκτωβρίου στο Ισραήλ και εμείς δεν θα εμπλακούμε στον πόλεμο για λογαριασμό σας. Ο Αγιατολάχ Χαμενεή, ο θρησκευτικός ηγέτης, αυτός είναι ο ισχυρός άντρας, είπε στον Ισμαήλ Χαενίγια που πήγε στην Τεχεράνη, θα συνεχίσει να παρέχει στην οργάνωση την πολιτική και ηθική υποστήριξή του, αλλά δεν θα επέμβει άμεσα, εκτός και αν μας χτυπήσει το Ισραήλ, τότε θα επέμβουμε. Αυτό δήλωσαν αξιωματούχοι του Ιράν και της Χαμάς που γνωρίζουν τις συζητήσεις και ζήτησαν να διατηρήσουν την ανωνυμία τους. Επίσης και η Χεσμολάχ, και αυτή έχει τις ενστάσεις της να εμπλακεί, παρότι κάνει σε μικρό βάθος, δεν μπαίνει μέσα στο Ισραήλ και έτσι είναι αποφασισμένη να το κρατήσει εκεί με βάση τα μέχρι τώρα δεδομένα. Και αυτή είπε ότι δεν μας... Ο Μοχάμετ Χέιτσάλι, ειδικός στη Χεσμολάχ στη δεξαμενή σκέψης Carnegie Middle East Center στη Βηρετό, εκτίμησε ότι η επίθεση της Χαμάς στις 7 Οκτωβρίου στο Ισραήλ άφησε τους εταίρους του άξονα αντιμέτωπους με δύσκολες επιλογές έναντι ενός αντιπάλου με πολύ ανώτερη δύναμη πυρός. Και λέει τώρα για τα προβλήματα της Χεσμολάχ. Η Χεσμολάχ είναι η πιο ισχυρή ομάδα του άξονα με 100.000 μαχητές, ανταλλάσσει πειρά με Ισραηλινές δυνάμεις στα σύνορα Λιβάνο-Ισραήλ σχεδόν σε καθημερινή βάση
Έχουν σκοτωθεί 70 μαχητές της, ωστόσο, όπως και ο υποστηρικτής του, το Ιράν, η Χεσβολάχ έχει αποφύγει μια ολική αντιπαράθεση. Θέλει, λέει, η αντιπαράθεση να περιοριστεί σε μια στενή λωρίδα εδάφους για να μην προκαλέσει το Ισραήλ να κάνει εισβολή. Άρα, τι προκύπτει από το εκτενές αυτό άρθρο του Αθηναϊκού Πρακτορείου Ειδήσεων? Πραγματικά είναι εκτενές και πολύ χορταστικό, δηλαδή έχει πολλά πράγματα, και ακριβώς επειδή αναφέρεται σε αξιωματούχους και της Χαμάς και της Χεσβολάχ και του Ιράν, έχει αξιοπιστία, και το γεγονός ότι υπογράφεται και από το ΑΠΕ, πρακτορείο είναι, δεν είναι κάποιο, σημαίνει ότι είναι διασταυρωμένα όλα. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν? Ότι το Ιράν αφήνει τον άξονα της αντίστασης να χτυπάει τους Αμερικανούς στο Ιράκ και τη Συρία, η Εμένη να χτυπάει το Ισραήλ, αλλά αυτοί δεν έχουν εδαφική γυτνίαση με το Ισραήλ. Αυτοί που έχουν εδαφική γυτνίαση είναι η Χεσβολάχ και ο Άσαντ, οι οποίοι, όπως είδατε, είναι συγκρατημένοι. Άρα είμαστε εκεί. Πάμε στο επόμενο θέμα, διεθνείς αντιδράσεις. Διεθνείς αντιδράσεις. Πάλι ο Ερντογάν στο προσκήνιο, πρωταγωνιστής μάλλον. Σκληρή επίθεση έκανε σήμερα, Τετάρτη. Απειλής με ατομική βόμβα, με πυρηνική βόμβα. Δεν έχει σημασία τι έχεις. Έχεις τελειώσει, είπε αναφερόμενος στον Νετανιάχου. Αποκάλυψε το Ισραήλ τρομοκρατικό κράτος, κατηγορώντας το ότι εφαρμόζει στρατηγική καταστροφή όλης της Γάζας μαζί με τους κατοίκους της. Το Ισραήλ, που στοχεύει εσκεμμένα νοσοκομεία και σχολεία, καταστρέφει ολοσχερός μία πόλη. Το Ισραήλ ασκεί κρατική τρομοκρατία, είπε ο Τούρκος πρόεδρος. Εάν το Ισραήλ συνεχίσει τις σφαγές του, θα θεωρείται παντού στον κόσμο ως καθολικά καταδικασμένο τρομοκρατικό κράτος. Ξαναείπε ότι η Χαμάς είναι ένα κόμμα που κέρδισε τις εκλογές. Είναι ένα πολιτικό κόμμα. Και συνέχισε. Τα 2/3 από τους 12.000 πολίτες της Γάζας που δολοφονήθηκαν είναι παιδιά και γυναίκες. Και ο πόλεμος έχει ηθική. Ο πρώτος κανόνας του νόμου του πολέμου είναι να μην βλάπτεις τα παιδιά, τους ηλικιωμένους και τους αρρώστους. Προσέξτε. Σαν να ακούς τώρα τον Ντίλιγκερ να σου κάνει μαθήματα ηθικής, πόσο κακό είναι να κλέβεις και να κάνεις παρανομίες. Ο γενοκτόνος, αυτός που έκανε την εθνοκάθαρση στο Ναγκόρνο Καραμπάχ, που κάνει σήμερα που μελάμε την εθνοκάθαρση στο Αφρίν και ό,τι άλλο, που κάνει γενοκτονία στους Κούρδους τους δικούς του, κάνει μαθήματα στο Ισραήλ. Τι να πει κανείς? Ο Τριντό έκανε χθες κάποιες δηλώσεις. Λέει, κάλεσε την κυβέρνηση του Ισραήλ να ασκήσει ύψιστη αυτοσυγκράτηση, ο Τριντό, ο πρωθυπουργός του Καναδά, ο πρόεδρος. Ο πρωθυπουργός του Καναδά. Ο κόσμος παρακολουθεί στην τηλεόραση, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ακούμε τις μαρτυρίες γιατρών, μελών οικογενειών, επιζώντων παιδιών που έχουν χάσει τους γονείς τους. Ο κόσμος γίνεται μάρτυρας των φόνων γυναικών, παιδιών, βρεφών. Αυτό πρέπει να σταματήσει, είπε ο Τριντό. Το τίμημα της δικαιοσύνης δεν μπορεί να είναι τα συνεχιζόμενα δεινά όλων των Παλαιστινίων αμάχων. Όλοι οι πόλεμοι έχουν κανόνες. Όλες οι αθώες ζωές έχουν την ίδια αξία, Ισραηλινές και Παλαιστινιακές. Ζήτησε και από τη Χαμάς να μην χρησιμοποιεί τους αμάχους σαν ασπίδες και να αφήσει χωρίς όρους όλους τους ομήρους. Τώρα, ήρθε ο Νετανιάχου και εκεί να δείτε τι έγινε. Η Χαμάς, λέει, αποκεφάλισε και έκαψε και σφαγίες σε ζωντανούς. Δεν είναι το Ισραήλ αυτό που στοχοθετεί σκοπίμως αμάχους, αλλά η Χαμάς, την ώρα που το Ισραήλ κάνει τα πάντα για να προστατέψει τους αμάχους από το κακό, η Χαμάς κάνει ό,τι μπορεί για να τους κρατήσει κοντά στο κακό. Το Ισραήλ προσφέρει στους αμάχους στη Γάζα ανθρωπιστικούς διαδρόμους και ασφαλείς ζώνες, η Χαμάς τους εμποδίζει να φύγουν από την απειλή όπλων. Η Χαμάς και όχι το Ισραήλ θα πρέπει να λογοδοτήσει για τη διάπραξη ενός διπλού εγκλήματος πολέμου, τη στοχοθέτηση αμάχων, ενώ παράλληλα κρύβεται πίσω από αμάχους. Οι δυνάμεις του πολιτισμού πρέπει να στηρίξουν το Ισραήλ ώστε να νικήσει τη βαρβαρότητα της Χαμάς. Τώρα, συγγνώμη, αλλά και αυτά που λέει είπαμε τι είναι αυτά που είπε ο Ερντογάν, αλλά και αυτά που λέει ο Νετανιάχου τώρα, με 12.000 νεκρούς από σφαίρες Ισραηλινών ή βόμβες. Ποια προσοχή τώρα, εντάξει, μην λέμε και αστεία τώρα, εντάξει, να υπερασπιστείς τη χώρα σου, αλλά να μην το διακομωδούμε.
3 Εβραίοι φοιτητές υπέβαλαν αγωγή κατά το πανεπιστημίο τους του New York University, γιατί κατηγορώντας το ότι δημιουργεί εχθρικό περιβάλλον στο οποίο Εβραίοι φοιτητές υπόκεινται σε διάχυτο αντισημιτικό μίσος και υφίστανται διακρίσεις, παρενόχληση και εκφοβισμό. Μάλιστα θα ζητήσουν, λέει, και η αγωγή επιδιώκει να υποχρεώσει το New York University να απολύσει υπαλλήλους συμπεριλαμβανομένου διοικητικού προσωπικού και καθηγητών και να αποβάλει να διαγράψει φοιτητές που υιοθετούν τέτοια συμπεριφορά, ενώ παράλληλα να καταβάλει αποζημίωση στους ενάγοντες. Η σκόπιμη αδιαφορία του New York University απέναντι στα δεινά των Εβραίων φοιτητών του, οι οποίοι βρίσκονται υπό πολιορκία από τον ανήκουν στον αντισημιτισμό, είναι σκανδαλώδης, ανέφερε σε ανακοίνωσή του ο δικηγόρος των εναγόντων Μαρκ Κασοβίτς. Η κυβέρνηση του Μπελίζ, μια μικρή χώρα με 400.000 κόσμο κάπου εκεί στην Καραϊβική, είπε ότι διακόπτουμε τις διπλωματικές σχέσεις, είναι νομίζω η 6η χώρα από εκείνη την περιοχή. Και λέει ότι σκοτώνονται αθώοι κτλ. Έχουμε απευθύνει έκκληση στο Ισραήλ και τα τέτοια. Λοιπόν, τη βαθιά του ανησυχία εξέφρασε ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ Αντώνιο Γκουτιέρες σχετικά με τη φρικτή κατάσταση και τις σημαντικές απώλειες ανθρώπινων ζώων σε πολλά νοσοκομεία της Γάζας. Εξ ονόματος της ανθρωπότητας, ο Γενικός Γραμματέας ζητά να κηρυχθεί αμέσως κατάπαυση του πυρός, είπε στους δημοσιογράφους ο Στεφάν Ντουζαρίκ, αξιωματούχος του οργανισμού. Εδώ από τις πιο ενδιαφέρουσες ειδήσεις του δελτίου μας, έτσι, της εκπομπής μας. 400 Αμερικανοί αξιωματούχοι από 40 διαφορετικές υπηρεσίες του Αμερικανικού κράτους, Συμβούλιο Ασφαλείας, FBI, Υπουργείο Δικαιοσύνης μεταξύ αυτών, έστειλαν επιστολή στον πρόεδρο των ΗΠΑ Τζο Μπάιντεν χθες Τρίτη, διαμαρτυρόμενοι για την πολιτική της Αμερικανικής κυβέρνησης όσον αφορά τον πόλεμο στη Γάζα, αναφέρουν οι New York Times. Έχουν στα χέρια τους την επιστολή, λένε. Η επιστολή καλεί τον Αμερικανό πρόεδρο να επιδιώξει μια άμεση κατάπαυση του πυρός στη λωρίδα της Γάζας και να πιέσει το Ισραήλ να επιτρέψει την παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας στο Παλαιστινιακό έδαφος. Είναι πολλές επιστολές διαμαρτυρίας. Έχουν στείλει και 1.000 υπάλληλοι, δεκάδες υπάλληλοι του State Department και έστειλαν μια επιστολή στον Blinken και 1.000 υπάλληλοι της Αμερικανικής Υπηρεσίας Διεθνούς Ανάπτυξης και αυτοί ζητούν, κάνουν εσωτερικά υπομνήματα και τα λοιπά στον Blinken για να ζητούν να αλλάξει πολιτική, να μην στηρίζουν το Ισραήλ. Αυτοί οι 1.000 δεν υπογράφουν αλλά δεν αποκαλύπτουν το όνομά τους γιατί φοβόνται ότι θα τους απολύσουν. Υπάρχει δηλαδή μια αλλαγή και λέει: η συντριπτική πλειοψηφία των Αμερικανών υποστηρίζει μια κατάπαυση του πυρός, αναφέρει η επιστολή, η οποία αναφέρεται στη δημοσκόπηση του Οκτωβρίου, σύμφωνα με την οποία το 66% των Αμερικανών και το 80% των Δημοκρατικών πιστεύουν ότι οι ΗΠΑ πρέπει να ασκήσουν πίεση στο Ισραήλ για κατάπαυση του πυρός. Επιπλέον, οι Αμερικανοί δεν θέλουν ο στρατός των ΗΠΑ να παρασυρθεί σε ένα άλλο δαπανηρό πόλεμο στη Μέση Ανατολή. Πάλι ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας και η Διεθνής Επιτροπή Ερυθρού Σταυρού ανησυχητικές πληροφορίες για την εισβολή του Ισραηλινού στρατού στην Αλ-Σίφα. 3 Τούρκοι δικηγόροι, κολλητοί του Ερντογάν, αυτό τον Κιουλούγκ, ο Μετίν Κιουλούγκ, τον ξέρω κιόλας, μιλάμε για τρομερά νούμερα, κολλητοί του Ερντογάν, κατέθεσαν μηνυτήρια αναφορά κατά του Νετανιάχου στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο και του σέρνουν τα μύρια όσα αυτά να τα βλέπουν οι Ισραηλινοί που ετοιμαζόταν πριν την εισβολή της Γάζας να στείλουν τον αγωγό στην Τουρκία. Για να δείτε πόσο σοβαρό κράτος είναι και το Ισραήλ που το εκθιάζουμε. Πού πάτε να το δώσετε, πού πάτε να δώσετε, να δώσετε το σκηνή να σας κρεμάσει ο Ερντογάν, αυτό θα σας κάνει. Λοιπόν, πάμε, είπα. Θα τα περάσουμε αυτά όμως επιγραμματικά. Είναι στο προσκήνιο ο χρηματισμός, φερόμενος χρηματισμός του Δημάρχου της Κωνσταντινούπολης. Λέγεται ότι αν πήρε κάτι, το πήρε για να δώσει όλα τα χαρτιά, τις άδειες, να λειτουργήσει το τουρκικό σπίτι στην Νέα Υόρκη. Δεκάδες εκατομμύρια εξόδεψαν οι Τουρκία και κάτι να δώσουν και σε αυτούς που υπογράφουν. Πώς λέγεται αυτό? Λιπαντικό,
για να τρέχουν γρήγορα οι υπογραφές. Βέβαια, άμα δεν έχεις λιπαντικό, ο στυλός σκαλώνει. Μόλις το βάλεις λιπαντικό, πέφτουν οι υπογραφές κατευθείαν. Λοιπόν, έχω στα χέρια μου δημοσκόπηση του Reuters, της εταιρείας Ipsos, για λογαριασμό του Reuters, και λέει ότι τα ποσοστά των ανθρώπων που θέλουν κατάπαυση του πυρός, που διαφωνούν με την πολιτική του Biden στο θέμα του Ισραήλ, είναι υψηλότερα από το προηγούμενο, κατά 10% περίπου. Οι περισσότεροι δεν θέλουν εμπλοκή, δεν θέλω να τα πω τώρα, δεν έχουμε χρόνο γιατί πρέπει να δούμε και τα υπόλοιπα. CNN, ο Biden είναι έτοιμος να υπογράψει ένα σχέδιο χρηματοδότησης της κυβέρνησης των ΗΠΑ, στο οποίο όμως δεν θα υπάρχουν κεφάλαια για την Ουκρανία και το Ισραήλ. Γιατί 19 του μηνός, είπαμε, πάλι βγαίνει από την πρίζα το ομοσπονδιακό κράτος. Συναντώνται σήμερα ο Biden και ο Xi Jinping. Θεωρείται μια εξαιρετικής σημασίας συνάντηση υπό το πρίσμα των εξελίξεων που είναι σε παγκόσμιο επίπεδο, έτσι. Πόλεμο στην Ουκρανία, πόλεμο στη Μέση Ανατολή, δεν θέλουν οι ΗΠΑ ένα τρίτο μέτωπο. Και θα το εκμεταλλευτούν και αυτό οι Κινέζοι, θα πάνε να κάνουν κάποιες συμφωνίες, ούτως ώστε να... Λοιπόν, πάμε τώρα στη Ρωσία. Είδα ότι λογαριασμός ρωσικός, δεν ξέρω αν το είπε ο Πεσκόφ, δεν το ξέρω. Πάντως εκεί το αποδελτίωσα, τώρα δεν το σημείωσα. Αναφέρουν μια δήλωση που είχε κάνει ο Μπλίνκεν τις αρχές του τρέχοντος έτους. Είπε, δεν μπορούμε ποτέ να αφήσουμε τα εγκλήματα που διαπράττει η Ρωσία να γίνουν, να είναι κάτι το φυσιολογικό. Δηλαδή το να βομβαρδίζουμε σχολεία, νοσοκομεία και πολυκατοικίες στα ερείπια δεν είναι φυσιολογικό. Λένε οι Ρώσοι και λένε, αλλά αυτά είναι εγκλήματα αν δεν είσαι σύμμαχος της Ουάσιγκτον. Αν είσαι σύμμαχος της Ουάσιγκτον, δεν είναι εγκλήματα. Εντάξει, τώρα σήμερα οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις κατέριψαν το 8ο μαχητικό αεροσκάφος της Ρωσίας, Σουχόι 25, βομβαρδιστικό γερό, και το κατέριψαν στην πόλη Αντβίβκα, την οποία τείνουν να την περικυκλώσουν. Όλα δείχνουν ότι θα έχει την τύχη του Μπαχμούτ, ότι με μεγάλες απώλειες των Ρώσων, ότι θα πέσει τελικά στα χέρια τους. Είναι πολύ σημαντική για την ασφάλεια του Ντονέτσκ. Όπως είπε ο εκπρόσωπος του Ουκρανικού στρατού, οι ένοπλες δυνάμεις το τελευταίο 24ωρο της Ουκρανίας απόθυσαν 15 ρωσικές επιθέσεις. Ο Ζελένσκι στο βραδινό του τηλεοπτικό μήνυμα είπε ότι οι απώλειες των ρωσικών δυνάμεων στην περιοχή της Αδβίβκα είναι μεγαλύτερες από εκείνες που υπέστησαν στον Μπαχμούτ. Όσο περισσότερες είναι οι απώλειες των ρωσικών δυνάμεων στην Αδβίβκα, σε τόσο χειρότερη θέση θα περιέλθει η Μόσχα αναφορικά με τις πολεμικές επιχειρήσεις της. Επίσης, είδα δημοσίευμα και είδα και ένα χάρτη, έχουν κάνει κάποια προγεφυρώματα οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις, πεζοναύτες μάλλον, γιατί αυτό είναι μια δύσκολη επιχείρηση, έχουν γαντζωθεί στην ανατολική πλευρά του Δνίπερο ποταμού. Από ό,τι λένε οι Ρώσοι, δεν μπορούν να επεκτείνουν τα προγεφυρώματα γιατί πέφτουν πάνω σε πυκνά πυρά και έτσι παραμένουν εκεί. Πάντως τα προγεφυρώματα οι Ρώσοι δεν τα έχουν εξαλείψει ακόμα. Η Δανία, ξέρετε, υπάρχουν τα στενά της Δανίας που οδηγούν στη Βαλτική θάλασσα ή από τη Βαλτική θάλασσα οδηγούν στον Ατλαντικό ωκεανό. Η Δανία είπε ότι θα σταματήσει τα ρωσικά δεξαμενόπλια που δεν έχουν που δεν είναι ασφαλισμένα σε δυτικές ασφαλιστικές εταιρείες. Η Ρωσία λέει εκεί ότι είναι δεσμευμένη από τη συνθήκη του Μοντρέ. Δεν ήξερα ότι η συνθήκη του Μοντρέ ότι υπάρχει συνθήκη του Μοντρέ, μπορεί πιθανόν να είναι άλλη, που αφορά την ελεύθερη ναυσιπλοεία στα στενά της Δανίας. Και το θέμα είναι τα δεξαμενόπλια, το πετρέλαιο, έτσι. Ανώτεροι Ιρανοί και Ρώσοι διπλωμάτες
πραγματοποίησαν συνομιλίες στην Τεχεράνη για να συζητήσουν την ομάδα BRICS και τους τομείς δραστηριοτήτων της. Σε αυτόν τον γύρο συνομιλιών, οι δραστηριότητες των BRICS στους τομείς της οικονομίας, του χρηματοπιστωτικού τομέα, του εμπορίου, της ενέργειας, των μεταφορών, του κοινοβουλίου, της γεωργίας, των νέων τεχνολογιών, της επιστημονικής έρευνας, της υγείας, της τεχνολογίας, πληροφοριών, του περιβάλλοντος, του εναέριου χώρου, του αθλητισμού, του πολιτισμού, της νεολαίας και της ανάπτυξης. Συζητήθηκαν λοιπόν όλοι αυτοί οι τομείς μεταξύ Ιρανών και Ρώσων διπλωματών, δεδομένου ότι το Ιράν θα γίνει μέλος αυτής της ομάδας. Έχουμε μια πολύ σημαντική επίσκεψη σήμερα, έκτακτη επίσκεψη, εντάξει θα μου πείτε τώρα ο διοικητής της CIA δεν κάνει προγραμματισμένα ταξίδια, στο Κίεβο, σύμφωνα με δημοσίευμα των Asia Times, το οποίο δημοσίευμα κάνει μια εκτενή αναφορά στην κατάσταση που επικρατεί και αναφέρει ότι αναφέρεται στο αδιέξοδο, όπως το αποκάλυψε και ο αρχηγός ΓΕΘΑ στο Economist, ότι έχουμε πλέον περιέλθει σε αδιέξοδο επιχειρήσεις μας στα πεδία των μαχών, ότι υπάρχουν εσωτερικά προβλήματα στην Ουκρανία, κάποιοι λένε να τα βρούμε με τους Ρώσους, ο Ζελένσκι δεν μπορεί να το πει αυτό γιατί έχει δεσμευτεί, επειδή ο Ζαλούζνι φέρεται ως υποψήφιος να διεκδικήσει την Προεδρία από τον Ζελένσκι. Ο Ζελένσκι με δική του απόφαση του αποκεφάλισε 3 στρατιωτικούς συνεργάτες του, τους Σεργέι Νάγεφ, Αλεξάνδρ Ταρνάφσκι και Τατιάνα Οστατσένκο, ενώ πριν λίγες μέρες σκοτώθηκε από χειροβομβίδα σε παγιδευμένο την ημέρα των γενεθλίων του, πήρε ένα πακέτο, το άνοιξε, σκοτώθηκε ο ταγματάρχης Γενάντι Τσαστιάκοφ, συνεργάτης στενός του Ζαλούζνη. Και ενώ είπαν άλλοι ότι ήταν ατύχημα, δυστύχημα, δεν ήταν δυστύχημα, λέει, τον έφαγαν, είπε ο Ζαλούζνη, και είναι ένα μήνυμα που πάει και στον ίδιο, ότι άμα φάγαμε τον, μπορεί να φάμε και σε σένα και εσένα. Δεν είναι τυχαίο ότι τον χορό της αποδόμησης του Ουκρανού Προέδρου εγγενίασε προμηνός εκτενές δημοσίευμα του περιοδικού Time, στο οποίο ο Ζελένσκι περιγράφεται ως εγκλωβισμένο σε έναν δικό του κόσμο, σε μία μάλλον μεγαλομανή πρόσληψη της κατάστασης, την οποία δεν τολμά να διαπεράσει κανείς από τους υφισταμένους του. Σύμφωνα άλλωστε με τα όσα δημοσιοποίησε το NBC News στις 3 Νοεμβρίου, Αμερικανοί και Ευρωπαίοι αξιωματούχοι έχουν αρχίσει να βολιδοσκοπούν την Ουκρανική πλευρά για το περίγραμμα μιας πιθανής συμφωνίας με τη Ρωσία. Λοιπόν, αυτά και με την Ουκρανία. Όχι, το τελευταίο είναι, ο Έλον Μάσκ αποκάλυψε το Ζελένσκι χασάπι. Νομίζω ότι ο Ζαλούζνη είναι σίγουρα κάποιος που εκτιμά τις ζωές των ανθρώπων του και ρίχνει μια νυφάλια ματιά στο τι συμβαίνει. Ο Ζελένσκι ζει εδώ και πολύ καιρό στην πραγματικότητα του χασάπι του και αυτή η πραγματικότητα δεν ταιριάζει με αυτά που συμβαίνουν στον κανονικό κόσμο. Στην πραγματικότητα ο Ζελένσκι είναι πολύ χειρότερος από χασάπι. Ο Ζελένσκι σφάζει σκληρά και νόμιμα τους δικούς του ανθρώπους, είπε ο Έλον Μάσκ. Αυτό είναι ενδεικτικό ότι κάτι συμβαίνει, κάτι τρέχει με τον Ζελένσκι στην Ουκρανία, αλλά και με τη Δύση που τον στηρίζει. Που τον στήριζε μάλλον. Λοιπόν, έχουμε σοβαρές εξελίξεις έχουμε σοβαρές εξελίξεις στη Γερμανία. Ο πρόεδρος του Κεντρικού Συμβουλίου Εβραίων της Γερμανίας, όπως έχουμε εδώ το ΚΙΣ, το οποίο το ΚΙΣ έβγαλε μια ανακοίνωση για την επίσκεψη του Ερντογάν στην Ελλάδα. Παιδιά, δεν μας νοιάζει. Οι Εβραίοι της Γερμανίας, ο κύριος, να τον δούμε εδώ, Γιώζεφ Σούστερ, στο δίκτυο Φούνκε είπε: ο Ταΐπ Ερντογάν δεν επιτρέπεται να είναι εταίρος της γερμανικής πολιτικής. Και επίσης την ακύρωση της επίσκεψης ζητεί η κουρδική κοινότητα που είναι 1,5 εκατομμύριο στην Γερμανία, αλλά και η αριστερά. Λοιπόν, όποιος όχι μόνο αρνείται το δικαίωμα ύπαρξης του Ισραήλ, αλλά και το πολεμά ενεργά, δεν επιτρέπεται να είναι εταίρος της γερμανικής πολιτικής.
δήλωσε ο πρόεδρος του Κεντρικού Συμβουλίου Εβραίων της Γερμανίας, Γιώζεφ Σούστερ, στο δίκτυο Φούνκε, και ζήτησε από τον Σόλτς να αξιοποιήσει την επίσκεψη προκειμένου να καταστήσει πολύ σαφές στον Ερντογάν ότι η σχετικοποίηση της τρομοκρατίας της Χαμάς δεν θα γίνει σε καμία περίπτωση αποδεκτή. Πολύ ήπιος σε βρίσκω, κύριε Σούστερ. Να μην επισκεφτεί τη Γερμανία, απλά είναι τα πράγματα. Τι να εκμεταλλευτεί. Οι άλλοι, οι Κούρδοι, λένε να μην έρθει καθόλου. Και οι αριστεροί. Ο Ερντογάν έστειλε συγχαρητήρια στο ψευδοκράτος. Με συγχαρητήρια προς το ψευδοκράτος για τα 40 χρόνια από τη μονομερή ανακήρυξη της ύπαρξής του, στον απόϊχο της συμφωνίας που υπεγράφει χθες στη Λευκοσία, ξεκίνησε την ομιλία του ο Τούρκος πρόεδρος Ερντογάν. Μιλώντας στη συγκέντρωση του Κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης, ο Ερντογάν συνεχάρει ολόψυχα τα κατεχόμενα και δήλωσε ότι ως Τουρκία θα συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε τους Τουρκοκύπριους. Λοιπόν, να κλείσουμε έχουμε και άλλα θέματα πολλά, δεν προλαβαίνουμε, μόνο να κάνουμε μία αναφορά, θα τα αφήσω εδώ αν προλάβουμε αύριο. Τώρα τα αφήνω εκεί δίπλα για αύριο, έχει γίνει μια στίβα δίπλα. Έρχεται ο Ερντογάν εδώ συνολικά 300 άτομα. Συγγνώμη, οι διπλωμάτες όταν κάθονται και κανονίζουν της επίσκεψης, κανονίζουν πρώτον την ατζέντα, με μεγάλη, αυτό το θέμα θα συζητηθεί, αυτό το δέχομαι, αυτό δεν το δέχομαι, κανονίζουν την ατζέντα. Οκ. Από εκεί και μετά, το μέγεθος της αποστολής δεν θα πρέπει να υπάρχει μια αναλογικότητα. Πήγε ποτέ η Ελλάδα με 300 άτομα αντιπροσωπεία, επιχειρηματίες, μαφιόζοι, γκριζιλίκοι, εγκληματίες, όλοι μαζί, 300 άτομα θα κάνουν, τι θα κάνουν, απόβαση θα κάνουν στην Ελλάδα. Και γιατί το δέχεται αυτό η Ελλάδα. Δηλαδή τι εντύπωση δίνουμε στους Έλληνες, ότι πάτε να μας κάνετε δορυφόρο της Τουρκίας. Τι κόλπα είναι αυτά. Τι κόλπα είναι αυτά. Έτσι λειτουργούν τα κανονικά κράτη. Είμαστε Αφρική, είμαστε. Στην Αφρική πηγαίνουμε 300 άτομα. Και στις υπανάπτυκτες ώρες. Τι να κάνει εδώ με 300 άτομα Ερντογάν. Τέλος πάντων, όσον αφορά τα ΜΟΕ. Υπάρχει μια λίστα που με μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης που οριστικοποιήθηκε το 2011. Αυτοί είδαν χθες ο Λαλάκος που πήγε στην Άγκυρα και είπαν να τα πιάσουμε ένα-ένα να δούμε τι μπορούμε να εφαρμόσουμε. Η λίστα του 2011 περιλαμβάνει κυρίως χαμηλής πολιτικής μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, τα οποία αποσκοπούν στη βελτίωση της επικοινωνίας μεταξύ των ενόπλων δυνάμεων των δύο χωρών, αλλά πιο σημαντικό θα μπορούσε να θεωρηθεί αυτό της εγκατάστασης κόκκινης γραμμής μεταξύ των αεροπορικών στρατηγιών. Λάρισα και Εσκή-Σεκίρ, η ΤΑΔ, τακτική αεροπορική διοίκηση σε εμάς. Η πρώτη είναι και αυτοί έχουν δύο. Μία εδώ και μία στο Εσκή-Σεκίρ και μία στο Διαρμπακίρ, νομίζω. Ή στη Μαλάτια, δεν θυμάμαι. Η κόκκινη γραμμή είχε αποφασιστεί το 2007 και στόχο έχει να λειτουργεί αποτρεπτικά για να μην έχουμε κάποιο επεισόδιο. Μεταξύ των άλλων ΜΟΕ που θα δρομολογηθούν είναι μια μεγάλη γκάμα από τη διεξαγωγή αθλητικών εκδηλώσεων ή αγώνων ομάδων των σωμάτων ενόπλων δυνάμεων των δύο χωρών. Δηλαδή έρχεται ο άλλος μετάθεση από τα κατεχόμενα, πάει σε μια μονάδα και μετά άρχισε εσύ κάνεις αγώνα μαζί του. Και μετά λες υπογραμμίζουμε. Ποιον δουλεύετε, τι υπογραμμίζουμε. Δηλαδή δεν κατάλαβα. Τι θα πει κάνουμε αγώνες με αυτόν ο οποίος έχει σχέδια να καταλάβει τα νησιά. Και ξέρετε ότι έχει σχέδια και δεν το κρύβουν κι άλλωστε. Λοιπόν, ανταλλαγές επισκέψεων αξιωματικών, γιατί ανταλλαγές επισκέψεων διοικητών μονάδων παραμεθορίων περιοχών, αυτό είναι σωστό. Και άλλα. Η συζήτηση για ΜΟΕ ήταν πάντοτε φορτισμένη αρνητικά. Στη διάθεση των δύο χωρών υπάρχουν τα δύο σημαντικά κείμενα του 1988, το μνημόνιο Παπούλια Γιλμάζ, υπόψη ότι όταν αυτό υπογράφηκε, επειδή η υπηρεσία, όπως είναι σωστό, παρακολουθούσε, ο Γιλμάζ πήγε στο τηλέφωνο και ενημέρωσε και είπε: σήμερα πετύχαμε μια μεγάλη νίκη. Βάλαμε πόδι στο Αιγαίο με το μνημόνιο Παπούλια Γιλμάζ. Εσείς κρατήστε το ακόμα.
και οι κατευθυντήριες γραμμές για αποφυγή ατυχημάτων ή επεισοδίων στο διεθνή εναέριο χώρο και στα διεθνή ύδατα. Αυτή είναι η παγίδα. Και φυσικά ένας κατάλογος 29 λιγότερο πολιτικά φορτισμένων ΜΟΕ, τα οποία δεν έχουν εφαρμοστεί. 29. Η προσπάθεια της Τουρκίας παγίως ήταν μέσα από τη συζήτηση για τα ΜΟΕ να επιβάλλει τη συζήτηση και θεμάτων που αφορούν τα κυριαρχικά δικαιώματα της Ελλάδας. Ενώ και οι προσπάθειες ξένων μεσολαβητών, Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, ο Σολάνα, εστιάζονταν στην υιοθέτηση ΜΟΕ τα οποία είχαν στόχο τον περιορισμό του κινδύνου στρατιωτικού επεισοδίου στο Αιγαίο, με την ουσιαστική νομιμοποίηση όμως των τουρκικών αμφισβητήσεων και όχι τη διακοπή των παράνομων δραστηριοτήτων. Δηλαδή ΜΟΕ για να υποχωρήσουμε εμείς. Υπόψη είναι ότι την εμπιστοσύνη μεταξύ των δύο χωρών διαταράσσεται, πλήττεται από τις ενέργειες της Τουρκίας. Και τι μας λένε οι άλλοι? Όχι, λέει, θα υποχωρήσετε εσείς για να έχουμε εμπιστοσύνη. Τώρα μιλάμε για τον απόλυτο παραλογισμό. Και δεν του έδωσαν μια κλωτσιά στον πισινό αυτού που τα έλεγε του πέρα. Φύγε από εδώ, ρε. Φύγε από εδώ που θα μου πεις αυτά τα πράγματα. Να πας να πεις στον Τούρκο να μην παραβιάζει τον ελληνικό εναέριο χώρο. Αυτή είναι η τέτοια ενός κράτους. Όταν είσαι ψοφοδεής, εσένα σου λένε άντε γύρνα και από την άλλη μεριά. Λοιπόν, μεγάλο θέμα πάντοτε αποτελούσε το θέμα της αναγνώρισης και αναχέτησης τουρκικών αεροσκαφών που παραβίαζαν τον ελληνικό εναέριο χώρο ή προέβαιναν σε παραβιάσεις του FAR. Οι προτάσεις αφορούσαν το σύστημα IFF ηλεκτρονικής αναγνώρισης των τουρκικών αεροσκαφών ως φιλίων. Λέει δηλαδή, τώρα το ζητάνε, να έχουμε, όταν τα αεροσκάφη έχουν ένα σύστημα IFF, το οποίο παίρνει σήματα από το απέναντι αεροσκάφος και αν δεν είναι ίδιο, το λέει είναι εχθρικό. Τώρα λέει θα βάλετε ίδια IFF να είναι φίλια. Πώς φίλια? Άμα με παραβιάζουν, δεν ζητάει άδεια και με παραβιάζουν τον εναέριο χώρο, πώς θα είναι φίλιο? Προσέξτε εδώ, προσέξτε παγίδα. Και έτσι να μην γίνεται αναγνώριση και αναχέτηση αφού είναι φίλιο. Κάτι που ουσιαστικά στερεί την Ελλάδα από το δικαίωμα άμυνας εντός του εναέριου χώρου της και μάλιστα πάνω από το δικό της έδαφος. Καλά, μιλάμε είναι τρελοί οι άνθρωποι κανονικά, έτσι. Επίσης, να σας πω κάτι, κανένας γενικός γραμματέας του ΝΑΤΟ δεν θα το έλεγε αυτό αν ήξερε ότι θα φάει μια κλωτσιά στον κόλο. Κανένας. Επειδή μάλλον τα θέλει ο ποπός μας, έτσι. Γι' αυτό τα λένε. Ποιος θα σου πει αυτό το πράγμα τώρα? Να πετάει πάνω από ελληνικό εναέριο χώρο και να το έχω φίλιο? Επίσης, οι προτάσεις για αφοπλισμό των αεροσκαφών που πετούν στο Αιγαίο κατά τη διάρκεια ασκήσεων, δηλαδή να κάνουμε ασκήσεις για να υπερασπιστούμε τα νησιά μας από τα τουρκικά σχέδια να τα καταλάβουν, αλλά δεν θα έχουν όπλα και θα κάνουν και βολές. Τι μας λέτε, ρε? Η λογική της Τουρκίας και των μεσολαβητές, οι φίλοι που είμαστε μαζί στην ίδια πλευρά της ιστορίας, τη σωστή, έτσι, ήταν να εξασφαλιστεί ουσιαστικά ότι η Τουρκία θα μπορεί να συνεχίσει και εμπράκτως να αμφισβητεί την ελληνική κυριαρχία και τα ελληνικά κυριαρχικά δικαιώματα, αλλά δεν θα έχουμε κίνδυνο δρομού επεισοδίου. Δηλαδή, κάνε το πιο καλά, πιο άνετα και να κοιμούνται ήσυχα στην Άγκυρα. Δεν πρόκειται να μας πειράξουν, θα συνεχίζουμε να αμφισβητούμε. Λοιπόν, αυτά για απόψε και περιμένω να δω τώρα το Κεντρικό Ισραηλιτικό Συμβούλιο, τις Ενώσεις Αρμενίων, Ενώσεις Ποντίων, Ενώσεις Μικρασιατών και άλλες οργανώσεις των Κυπρίων, να δούμε τι θα κάνουν, πώς θα αντιμετωπίσουν την έλευση του νέου Ατήλα με 300 άτομα, αυτή την επέλαση του Ερντογάν στην Αθήνα. Λοιπόν, καληνύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.